Όταν η ΑΕΚ πήρε την νίκη με 2-0, με ένα γκολ στο 100 λεπτό το δεύτερο, με όλα αυτά που έγιναν. Στο 100 λεπτό. Έφτασε 100 λεπτά το παιχνίδι, ακριβώς. Λίγος κόσμος στο Ολυμπιακό Στάδιο, οι φίλαθλοι της ΑΕΚ. Λίγος αλλά καλός. Μπόρεσα να κάνει μετά. Κύριος Αδαμίδης. Κύριος Αδαμίδης στα επίσημα και οι φίλοι της Ένωσης, οι οργανωμένοι ήταν αρκετοί πίσω από την αίσθηση. Ο Βαγγέλης Βλάχος στον πάγκο. Οι οποίοι κατέληξαν ύστερα από το συλλαλητήριο. Που στη Νέα Φιλαδέλφια. Ακριβώς. Η πρώτη φάση του παιχνιδιού στο 8ο λεπτό, η κεφαλιά του Τζιμπούρ πάνω από τα δοκάρια του Ντεγκράν, νίκησε ο Αλγερινός τον Φιτανίδη στον αέρα. Ο Ντούσαν Μπάγκεβιτς σκεπτικός στον πάγκο, άφησε τους Αργεντινούς έξω, οι πληροφορίες λένε για ξενύχτια. Ένας Αργεντινός του Αστέρα Τρίπολης, ο Ρίος, έπιασε ένα καλό σουτ στο 11ο λεπτό, έφυγε λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Αραμπατζή μπάλα. Η επόμενη φάση είναι στο 13, ο Νέμεθ με τον Μαντούκα, εξαιρετική συνεργασία, το πλασέ του Ούγκρου, η μπάλα έξω από το δοκάρι του Ντεγκρά, ευκαιρία για την ΑΕΚ πρώτη στο παιχνίδι σημαντική στο 13. Συγγνώμη που σε διακόπτω, Κώστα, και σου διακόπτω τον ρυθμό. Σκόκο Μπλάνκο. Σκόκο Μπλάνκο, Σάχα, Ραούχο, όλοι οι Αργεντινοί τη ΣΑΕΚ έμειναν έξω. Είχαν καμιά επέτειο, μπορεί να είχαν. Ίσως είχαν βγει λιγάκι. Καμιά εθνική επέτειο και πήγαν τα γιορτά. Μεγάλη ευκαιρία για τον Αστέρα να ανοίξει το σκορ στο 35. Γύρισμα του Έντερ, ο Ντότζι μόνο απέναντι από τον Αραμπατζή. Ο Τσέζαρεκ άφησε την μπάλα να περάσει. Ο Νιγηριανός δεν κατάφερε να νικήσει τον τερματοφύλακα της ΑΕΚ. Στο 35, ωραίο ψαλιδάκι του Κώστα Μανολά. Στρώθηκε η μπάλα από το στήθος του. Η μπάλα έφυγε έξω από το δοκάρι του Ντεγκρά. Και πάλι η φάση. Η μπάλα δεν απομακρύνθηκε. Έφτασε στον κεντρικό αμυντικό της ΑΕΚ, ο οποίος έπιασε το ψαλιδάκι out. Νέα μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Τρίπολης. Ο Τσέζαρεκ έσπασε το offside, βγήκε στην πλάτη της άμυνας. Το σούτ όμως δεν ήταν από αυτά που συνηθίζει ο Κροάτης. Συνήθως δεν χάνει αυτά τα γκολ. Η μπάλα έφυγε έξω, ο Ρίος κάθε την παλιά. Οριακά ίσως καλύπτεται ο Τσέζαρεκ. Ναι. Καλύπτεται έτσι. Τουλάχιστον ίδια ευθεία. Σωστά. Και μπαίνει και στη συνέχεια όμως δεν μπορεί να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Εσύ που τα κατέχεις τα τριπολιτσιώτικα, φεύγει ο κύριος εδώ. Έχει δηλώσει ότι ο κύκλος έκλεισε στην Τρίπολη. Ναι, ναι. Ήταν το τελευταίο του παιχνίδι με τη φανέλα του Αστέρα. Ο Βλάχος αυτού... φεύγει. Ο Βλάχος είπε θα συζητήσει με τα αφεντικά πρώτα και μετά θα δει. Την Τρίτη θα γίνει συζήτηση, την Πέμπτη έχει συνέντευξη τύπου. Μάλιστα, είναι το γκολ. Η ΑΕΚ σκοράρει στο 48, η πρώτη φάση του δευτέρου ημιχρόνου. Κούρσα του Λεωνάρντο, ξεκινάει από λάθος του Ριμπάρη στο μεσαία γραμμή. Λεωνάρντο βγάζει για τον Νέμεθ. Γύρισμα του Νέμεθ διαγώνιο. Δεν μπορεί εκεί ούτε ο τερματοφύλακας ο Ντεγκρά, ούτε ο Φιτανίδης. Ανέπεφτε ο Φιτανίδης, την έβασε αυτό στα δίχτυα. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ 1-0 στο 48 με τον Αλγερινό τον Τζιμπούρ. Άλλο ένα replay της φάσης του γκολ. Ο Νέμεθ το γύρισμα στο δεύτερο δοκάρι, ο Τζιμπούρ σπρώχνει την μπάλα στα δίχτυα. Το παιχνίδι